Ναι. Εδώ χορεύσαμε κονά. Αυτή ποια είναι ρε η κόμενα? Έχει θολή. Και εκεί αυτή μέσα στο, πώς του λένε, στο Μητσάκο, στο κολαράκι που λέγαμε. Και ήταν αδερφή του Μαυροειδή, του Γιάννη. Μπορώ να διαλέξω 2-3 να σκεφτάσω μάτια. Βαρέλια από πάνω και μπλουζ. Τρυφερό μπλουζ, μιλάμε μπλουζ. Σαν πάρτι είχαν γίνει, δεν θυμάμαι. Και τους χορεύες αγκό. Όλες χώρες χορεύαν. Αυτό τι είναι? Σαγκό. Αγκό. Μπλουζ, μπλουζ με τα Beatles. Κολλητό ρε. Κολλητό. Αλλά Για να μιλάμε. έρθουμε κοντά. Αψούρα. Ναι, αυτό δεν ξέρω τι έφυγα. Κουμπάγανε που Είναι λέγεται. μαλλί που είχαν. Τι θα σου δω Άλλο το στάμε. αυτό σίγουρα το δεν σίγουρα, το συγχωρημένο. Τι δεν έφαγε αυτό να δω. Ζει κανένας από αυτούς ρε. Τα ποιος ήταν αυτό δεν θυμάμαι. Κάτω από τσιγάρο. Δεν ζει κανένας από αυτούς. Σήμος όχι. Όχι, ζουνε όλοι, δεν ζουνε. Αυτός έχει πεθάνει, ο Πέτρος ο Βλάχος. Ποιος είναι αυτός? Ο Πέτρος ο Βλάχος. Που δούλευε στα φορτωτή, στα... Πες ένα σκυλόψαρο, του λέγαμε ο Νίκος. Είναι ολόκληρη γκάμα. Είναι ολόκληρη Ο γκάμα. αδερφός, ο Πεδάλος. Είναι ολόκληρη γκάμα που έχουν κατηγορίες. Αυτός εδώ είναι ο Σπύρος ο Μιλιαρές. Θα πάρει εδώ την άνα του πέρα. Χρήστο τα παρατσούκλια, ο σκυλόψαρος, ο σκυλόψαρος. Βίντεο τραβάζε. Ναι. Είναι μη μάθει το εργαλείο.